Οι τρεις ασκήσεις που έχουν κίνηση. Στην πρώτη ανοίγεις πόδια τόσο όσο να νιώθεις άνετα, ανοίγεις χέρια και πηγαίνεις διαγωνίως με δυναμικές εκπνοές ή από τη μύτη ή από το στόμα. Κάνεις τόσες όσες να κουραστείς. Εκεί που νιώθεις ότι πας να κουραστείς, σταματάς. Στη δεύτερη άσκηση τεντώνεις τα πόδια μπροστά και σαν να κρατάς ένα σκοινί και το περιστρέφεις γύρω από το σώμα σου, δουλεύεις πάλι με εκπνοές. Δηλαδή έρχεσαι πάνω, κάτω εκπνέεις, επιστρέφεις. Πάλι μέχρι εκεί που θα νιώσεις ότι πας να κουραστείς, τόσες παραλήψεις. Και η τρίτη σου άσκηση, ξαπλώνεις κάτω, φέρνεις τις παλάμες κοντά στη λεκάνη ή κάτω από τη λεκάνη και μαζεύεις τα πόδια, τα σηκώνεις πάνω, κάτω, μαζεύεις, πάνω, κάτω, μαζεύεις. Εισπνοή, σηκώνω, έκπνοη, κατεβάζω. Και ξεκινάς 10, 9. Κάνεις τόσες όσες επαναλήψεις μέχρι εκεί που νιώσεις ότι θα πας να κουραστείς. Χαλαρώνεις, ρολάρεις λίγο δεξιά-αριστερά, με αναφορά στη μέση και τελειώνεις.